Καλώς ορίσατε φίλοι και φίλες σε ακόμα έναν Movie Time, έναν ιδιαίτερο Movie Time σήμερα. Έχουμε έναν πολύ ιδιαίτερο καλεσμένο μαζί μας, τον Μιχάλη Καλοπέδη, ο οποίος είναι σκηνοθέτης, παραγωγός, ιδρυτής Animation Studios, ο πρόεδρος της κινηματογραφικής Λέσχης Λάρνακας και οικοδεσπότης συζητήσεων γύρω από την τέχνη και τον πολιτισμό. Κύριε Καλοπέδη, καλησπέρα και ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ μαζί μας για να κάνουμε μια έτσι όμορφη συζήτηση. Παραμονία. Καρχάς να μας πείτε λίγο για σας, να σας μάθουμε πιο καλά. Ξέρω ότι ξεκινήσατε έχετε σπουδάσει Arts, Entertainment and Media Management, το οποίο εγκοντάζει σε τούτα που σπουδάσαμε και εμείς, so έχουμε έτσι μια κοινή βάση. Έχει κάτι που, δηλαδή, πώς στραφήκατε προς τον τομέα, έχει κάτι που σας πάντα κοινά τον ενδιαφέρον, είναι κάτι που έτυχε, είναι κάτι πώς φτάσατε στο σημείο. Ναι, ενώ στα 14 μου, 15 μου ξεκίνησα να ασχολούμαι με τη φωτογραφία, μετά στα 16 ξεκίνησα να ασχολούμαι με το ραδιόφωνο, κάποια μαθήματα κοινωνιολογίας στην Αμερικανική Ακαδημία που ήμουν στη Λάρνακα τότε, και ο συνδυασμός το πιο πάνω μαζί και με κάποια art classes κτλ. Δώσα μου να καταλάβω ότι ήθελα να ασχοληθώ με το κομμάτι των μέσων, με τα media δηλαδή. Τότε δεν ήμουν τόσο σίγουρος αν ήθελα να πάω σε ραδιόφωνο ή τηλεόραση ή κινηματογράφο. Όμως στο τέλος κέρδισε με το κομμάτι του media και της τηλεόρασης. Φυσικά να πω ότι εντάξει, είμαι 45 χρονών, άρα όταν πήγα να σπουδάσω μάλλον το 2002, δεν υπήρχε το YouTube, έτσι, δηλαδή το concept του online video δεν υπήρχε. Άρα εξού και το κομμάτι της τηλεόρασης, αλλά είχα επιλέξει να κάνω ένα πτυχίο το οποίο ήταν στην ουσία διοίκηση επιχειρήσεων για τέχνες, μέσα και πολιτισμών, έτσι ώστε να μου δώσει το flexibility, γιατί πάντα είχα τελειώσει το σκούλο της επιχειρηματικότητας. Άρα με τον τρόπο έδωσε μου το flexibility να μπορώ να συνδυάσω και τα δυο, δηλαδή και το creative το κομμάτι και το business το κομμάτι. Ήταν στην Αμερική, στο Σικάγο το πρώτο μου πτυχίο, στο Κολούμπια. Σαν σπούδαζα, δούλεψα σε 3 σταθμούς τηλεοράσεων και μετά full time σε μια άλλη εταιρεία. Και μετά μπήκαμε στην Ευρώπη. Να σημειώσω ότι περίπου ένα χρόνο περίπου πριν να αποφοιτήσω από το πρώτο μου πτυχίο έγινε launch στο YouTube, άρα ήταν τότε απλά ονομάζαμε το New Media, το οτιδήποτε είχε να κάνει σχέση με online media. Και το δεύτερο μου πτυχίο στο Λονδίνο ήταν Cultural Studies στην ουσία, δηλαδή ο τίτλος του πάλι Media Management, αλλά ήταν η κοινωνιολογική πλευρά του αντικειμένου που έκανα στο πρώτο πτυχίο. Άρα με τον τρόπο έτσι υπάρχει ένα τρίγωνο το οποίο έχει 3 διαφορετικές προσεγγίσεις στο ίδιο αντικείμενο. Δούλεψα λίγο στην Αγγλία και μετά αποφάσισα να έρθω εκεί το 2008 για να ιδρύσω τη ZM Media, που ήταν μια εταιρεία παραγωγής η οποία μετεξελίχθηκε σε έναν καθαρά animation studio πλέον. Okay. Ήταν δηλαδή στόχος που πριν ή ήρθες και μετά συνέβηκε κάτι και δημιουργήθηκε? Έγραψα την εταιρεία πριν καν έρθω Κύπρο, γιατί ήξερα ότι ήθελα να κάνω κάτι δικό μου. Παράλληλα, σαν σπούδαζα, είχα κάνει το πρώτο online shop της Κύπρου, το οποίο ήταν το 2004. Είχαμε το launch, το οποίο ήταν για κοσμήματα, για να στηρίξω την οικογένεια μου. Άρα, και εκείνο έτσι τεστάρες καλύων τα νερά. Αλλά εκείνο που έτσι κέρδισε με πολλά είναι και το κομμάτι του κινηματογράφου και γενικά κατάλαβα ότι στην πορεία εκείνο το οποίο με εκφράζει και γεμίζει με παραπάνω που ούλα είναι το κομμάτι του producing. Δηλαδή το να έχεις μια ιδέα και να δημιουργάς την κατάλληλη ομάδα και να βρίσκεις τους πόρους
και να κάνεις όλα τα logistics για να μπορείς να την υλοποιήσεις. Ασχετά αν το πράγμα ονομάζεται έναν κινηματογραφικό προϊόν ή ονομάζεται έναν πολιτιστικό προϊόν ή μια πολιτιστική δράση, όπως είναι και η δράση της κινηματογραφικής λέσχης Λάρνακας και άλλα πράγματα που κάνω. Και στην πορεία έτσι κατάλαβα και τη μεγάλη σημασία που έχει και το κόνσεπτ της ανάπτυξης κοινού για τις τέχνες και τον πολιτισμό, και είναι κάτι στο οποίο έτσι επικεντρώθηκα αρκετά και μπορούμε να το συζητήσουμε τούτο αν θέλετε πιο μετά, γιατί θεωρώ ότι κάτι που, αν και η συζήτηση μας είναι να επικεντρωθεί στον κινηματογράφο, είναι κάτι που επηρεάζει όλες τις μορφές τέχνης. Ναι, σίγουρα. Ναι, πριν να πάμε στη λέσχη, γιατί είναι όντως πολλά ενδιαφέρον και γενικά το κοινό που... δηλαδή ο στόχος που έχεις και εσύ με το κοινό της λέσχης. Εγώ απλά θέλω να ρωτήσω, επειδή φαίνεται ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος, όπως είπες, αρέσκει στο producing, άρα τούτη η οργάνωση και η φιλοξενία σε εισαγωγικά σε διάφορα events, στο producing που πάλι πρέπει να οργανώσεις κάποια σημεία. Ένα στοιχείο που πάλι θεωρείς ότι που μικρός, ας πούμε, άρεσκε σου να κάνεις το πράγμα, ή είναι κάτι που είδες ότι υπάρχει ένα μέρος όπου ο χαρακτήρας σου μπορεί να, ξέρεις, να κάνει fit σε τούτο το producing element, έμπαναν το podcast, έμπαναν η λέσχη. Ήταν απλά μια έτσι εξέλιξη, δεν είναι κάτι που ξέρεις, νομίζω στα 15, στα 16, ότι όταν πάεις να σπουδάσεις, πρέπει να πειραματιστείς. Ενώ σίγουρα έκανα και σκηνοθεσία, έκανα και διεύθυνση φωτογραφίας, πειραματίστηκα με διάφορα πράγματα. Όμως, εντάξει, κατέληξα στο κομμάτι του producing, που είναι εκείνο το οποίο εκφράζει με και στην καθημερινότητα μου στο στούντιο, ο ρόλος του παραγωγού είναι εκείνος ο οποίος να μιλήσει με έναν πελάτη, ο οποίος θέλει να χρησιμοποιήσει την τέχνη του animation για να επικοινωνήσει κάτι, για να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο, ή ένα που έναν ερευνητικό κέντρο θέλει να εξηγήσει πώς δουλεύει μια τεχνολογία, ή ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός θέλει να επικοινωνήσει, ξέρω εγώ, γιατί είναι σημαντικό να μην σκοτώνουμε τα μπελοπούλια, ας πούμε, με τον τρόπο που τα παγιδεύουμε, ή οτιδήποτε άλλο, ας πούμε, που μπορεί να έχει σχέση με το περιβάλλον κτλ. Η δουλειά η δική μου, και όταν έρχεται και ο συνδυασμός με τα ενδιαφέροντα για το κομμάτι της τεχνολογίας και της επιχειρηματικότητας, που ο ρόλος ο δικός μου είναι το να καταλάβω εύκολα και γλίωρα το τι είναι το πρόβλημα που υπάρχει και ποια είναι η λύση που κάποιος πελάτης μου έχει αναπτύξει, και να τους βοηθήσω μετά να έβρουμε την σωστή εικαστική και τεχνική προσέγγιση, έτσι ώστε το τελικό αποτέλεσμα που στη μορφή κάποιου animated video να εξυπηρετήσει με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο τη δουλειά που θέλουμε να κάνει το animation. Είτε τούτον είναι να χρησιμοποιηθεί σε έναν εκπαιδευτικό περιβάλλον, είτε σε ένα corporate περιβάλλον, είτε σαν μέρος μιας καμπάνιας κάποιου μη κερδοσκοπικού οργανισμού, και να συντονίσεις όλη την ομάδα, τους creatives, άρα έχεις και το κομμάτι, και κάνω και τον σκηνοθέτη, να το πούμε, σε εκείνο. Αλλά επειδή η ομάδα μου πλέον είμαστε όλοι seniors, έχει πάνω από 10 χρόνια που είμαστε μαζί, πλέον είμαι αρκετά hands-off στο creative το κομμάτι. Ναι, φαντάζομαι η χημεία πλέον... Ναι, υπάρχει πλέον εμπιστοσύνη, υπάρχει εμπειρία, άρα τούτο βοηθά στο να δημιουργηθεί χρόνος και για όλη την εθελοντική δουλειά που κάνω, είτε τούτο με το podcast series, το Culture and Tonic, είτε με την κινηματογραφική λέσχη, τα Larnaca Talks, το οποίο κάνουμε, είτε με το ρόλο που έχω στο Volt Κύπρου σαν ο υπεύθυνος για το κομμάτι του πολιτισμού, δηλαδή το cultural policy, τις πολιτικές μας, την ανάπτυξη των πολιτικών θέσεων για τον πολιτισμό, είναι σαν μια part-time δουλειά, ας πούμε, το οποίο είναι σε εθελοντική βάση. Έχω μια αναπορία. Είπες ότι ήθελες, σχεδιάσες
την εταιρεία πριν έρθεις Κύπρο. Είχες κάποιον, να μην το πω, είχες έναν προβληματισμό, κάτι που θεώρησε ότι η Κύπρος μπορούσε να γίνει benefited, κάτι που ο πολιτισμός της Κύπρου μπορούσε να γίνει benefited που το πράγμα. Βάσει της ζωής μου απλά ήθελα να ήμουν στο Λονδίνο, μου άρεσκε. Ενώ εκείνα ήθελα να φύγω. Ο καιρός, ας πούμε, ξέρω. Τα πάντα. Όμως η δουλειά που δούλευκα στην Αγγλία υπήρχε μια πάρα πολύ καλή χημεία και η εταιρεία στην οποία ξεκίνησα σαν intern, σαν έκανα το master μου και μετά ήταν ο πρώτος μου εργοδότης, μετεξελίχθηκε στον καλύτερο μου πελάτη για 10 χρόνια. Άρα η σχέση ήταν τζαμέ και ότι μεγάλωσε και το στούντιο μας στην Κύπρο έχει άμεσα να κάνει με τη σχέση που είχαμε με το συγκεκριμένο μας πελάτη, ο οποίος έκανε outsource όλο το creative σε εμάς. Άρα τούτον βοηθήσε μας και εξ αρχής να έχουμε μια προσέγγιση η οποία ήταν έτσι λίγο πιο international, δηλαδή η αγορά στην οποία απευθυνόμασταν, γιατί το 2008 να πεις ότι θέλω να κάνω animated videos για μια μικρή αγορά όπως η Κύπρος, ακόμα και να κάνεις live action videos τα οποία ήταν τότε για το διαδίκτυο, ήταν κάτι αρκετά καινοτόμο. Υπήρχαν τότε είτε κάνεις high-end διαφήμιση για την τηλεόραση, 30 δευτερόλεπτα, είτε κάνεις γάμους, ας πούμε. Ναι. Άρα εγώ ήθελα να συμπληρώσω εκείνον το κενό. Αλλά ναι, και σαν μεγάλωνε η ομάδα, σαν πιάναμε εμπειρία και πάντα με τη φιλοσοφία ότι θέλουμε η αγορά μας να είναι παγκόσμια αγορά και το επίπεδο της δουλειάς μας, η ποιότητα της δουλειάς μας να πάντα έτσι αρκετά ψηλά, βοήθησε μας στο να προσελκύσουμε πελάτες που την Αμερική ως την Αυστραλία. Και, σίγουρα βοήθησε πάρα πολλά στο να δημιουργηθεί ένα οικοσύστημα για το animation στην Κύπρο. Το στούντιο μας τώρα ήταν involved σε, αν δεν κάνω λάθος, 5 ταινίες μικρού μήκους. Που μια ήταν και το Parrot Lady. Ναι, το Parrot Lady ήταν η καθαρά δική μας παραγωγή, ήταν δική μου προσωπική ταινία σαν σκηνοθέτης. Passion project ή ήταν απλά... Ναι, ενώ μια ταινία η οποία, για την οποία αναπτύξαμε το σενάριο μαζί με τη Γεωργία την Νικολάου, η οποία και η ίδια από την Λάρνακα, και μια ταινία στην οποία δουλέψαμε in-house στο στούντιο, στη Ζενέμ. Πήρε μας περίπου 2 χρόνια για να την κάνουμε και ταξίδεψε σε περίπου 50 φεστιβάλ, έπιασε 7-8 βραβεία. Και πολλά σημαντικό το ταξίδι, γιατί το να παίζει μια ταινία σου σε έναν πολλά σπουδαίο φεστιβάλ, όπως είναι το Raindance για παράδειγμα, όπου μπορεί να δέχονται 3 και 4 χιλιάδες αιτήσεις και διαλέγουν μπορεί 20, 30, 40 ταινίες, λες και πιάσεις ένα βραβείο. Άρα για μας μόνο και μόνο το ταξίδι που έκαμε τούτη η ταινία και συνεχίζει να κάνει ταξίδι ακόμα μέχρι σήμερα. Περάσαν 4-5 χρόνια και ακόμα ζητούν μας την ταινία να παίξει σε φεστιβάλ, είναι κάτι που μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Πάντως πανέμορφη η ταινία και από το animation, ο ήχος, τα χρώματα, είναι όντως φοβερά και τουλάχιστον εγώ έχω μια έτσι μικρή προσωπική εμπειρία, γιατί είμαι και εγώ από τη Λάρνακα και η συγκεκριμένη κοπέλα γνωρίζω για ποιαν είναι, και εντυπωσιάστηκα που παρόλο που έχει το τοπικό vibe του ντόπιου να νιώσει αυτό που βλέπει, ταυτόχρονα θίγει θέματα που είναι παγκόσμια, δηλαδή μοναξιά, φόβος της ενηλικίωσης και διάφορα άλλα θέματα. Και νομίζω έγινε υπέροχα, δηλαδή ήταν φοβερό. Και τούτο είναι το στοίχημα πάντα, όταν κάνεις μια ταινία, όσο local κι αν είναι μια ιστορία, πρέπει να βρεις έναν τρόπο
επικοινωνήσεις κάποια Μηνύματα που είναι πιο γενικά. έτσι. Και τούτον πιστεύω καταφέραμε να το κάνουμε, γιατί είναι μια ταινία που πραγματεύεται κάποια θέματα που έχουν να κάνουν με την τρίτη ηλικία, τη μοναξιά. Ναι, και τούτος ακριβώς είναι και ο λόγος για τον οποίο είμαι τόσο passionate για το ρόλο που έχει να παίξει η κινηματογραφική λέσχη Λάρνακας στην τοπική κοινωνία. Δηλαδή, το curation των ταινιών που κάνουμε, η επιλογή δηλαδή των ταινιών που προβάλλουμε σε εβδομαδιαία βάση, είναι ακριβώς τούτο. Δηλαδή, ο στόχος είναι ναι να μαζέψεις κάποια άτομα και να απολαύσουν μια ταινία μαζί, αλλά είναι κάτι πιο μεγάλο που τούτο. Είναι και το να βοηθήσεις τον κόσμο να διευρύνει τον τρόπο σκέψης του με το να μπει στα παπούτσια κάποιου άλλου μέσα από τον κινηματογράφο. Να δεις μπορεί για παράδειγμα μια ταινία από την Ιαπωνία, η οποία πραγματεύεται κάποια σοβαρά κοινωνικά θέματα, που και να τη δεις στην Κύπρο και να πεις ok, πώς το πράγμα συνδέεται με τη δική μου καθημερινότητα, με το δικό μου κοινωνικό-πολιτικό περιβάλλον. Και ο τρόπος που το πετυχαίνουμε τούτο, πέρα από το απλά να προβάλλεις την ταινία, και που είναι εξίσου σημαντικό είναι το ότι συζητούμε τις ταινίες μας. Δηλαδή κάθε φορά μετά την προβολή, άσχετα αν είναι και κομμωδία, γίνεται μια σύντομη συζήτηση των 10 με 15 λεπτών, όπου δίνουμε την ευκαιρία στον κάθε ένα να μοιραστεί κάποιες σκέψεις, προβληματισμούς για το τι παρακολουθήσαμε. Είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο τούτο που γίνεται κάθε φορά στην κινηματογραφική λέσχη. Παρατήρησα το, επειδή ήρθα λίγες φορές να δω τις ταινίες, γιατί αν μόλις το ανακάλυψα την κινηματογραφική λέσχη, ήμουν κάπως πολλά και πια με έναν πρόβλημα, έναν curious μυαλό να δω τι είναι, αλλά μετά που είδα ότι είναι επιλεγμένες συγκεκριμένες ταινίες για συγκεκριμένον, όχι μήνυμα να το πω, για έναν συγκεκριμένο λόγο για το κοινό, ενδιαφέρε με και προσπάθουν να έρχομαι όσο πιο συχνά γίνεται. Και το που λες με το σε ερωτήσεις στο τέλος, εντυπωσίασε με, γιατί πάντα είναι απλές οι ερωτήσεις ή οι απόψεις που έχω για την ταινία. Είναι πάντα κάτι προσωπικό, αλλά κάτι πολλά λεπτομεριώδες σημεία που πιάνουν από τις ταινίες, που θα περίμενα κάποιον που είδε απλά μια ταινία να σχολιάσει. Δηλαδή είναι πολλά in-depth σχόλια που κάνουν. Και ακριβώς τούτο είναι η ουσία, η κύρια ουσία τούτου που λέμε ανάπτυξη κοινού. Δηλαδή η ανάπτυξη κοινού, είτε το έχει να κάνει με τον κινηματογράφο, δημοθέατρο ή οτιδήποτε άλλο, αλλά ειδικά για τον κινηματογράφο, δεν είναι απλά να μεγαλώσεις τον αριθμό των ατόμων που μέσα στο ακροατήριο σου. Ανάπτυξη κοινού σημαίνει πρώτον να καταλάβει ο θεατής τι είναι τούτο που παρακολουθεί, να τον εκπαιδεύσεις να μπορεί να κάνει process τούτη τη μορφή τέχνης, είτε τούτο είναι θέατρο, είτε χορός ή κινηματογράφος ή οτιδήποτε άλλο. Και το δεύτερο, που είναι κάτι άλλο ξεχωριστό, είναι το κοινό σου να είναι όσο πιο πολυμορφικό γίνεται. Δηλαδή να προσπαθήσεις μέσα στον ίδιο χώρο, είτε το με μια αίθουσα, είτε μια πλατεία, είτε οτιδήποτε άλλο, να έχεις άτομα από διάφορες ηλικίες και από διάφορες ομάδες του πληθυσμού. Είτε το πράγμα είναι άτομα που μπορεί να είναι με αναπηρία, άτομα τα οποία έρχονται από διαφορετικά backgrounds, από διάφορα κοινωνικά στρώματα, και το πράγμα πιστεύω καταφέραμε το στη Λάρνακα. Πριν 15 χρόνια ήταν πολλά πιο λίγα τα και ήταν και πολλά πιο homogenious, ενώ τώρα πραγματικά υπάρχει μια έτσι...
Ναι. Άρα βασικά Εμείς- οι ταινίες είναι η αφορμή για να ξεκινήσει μια συζήτηση, ένας διάλογος, ένα συναίσθημα στον άνθρωπο που έρχεται στη λέξη. Και στην αρχή ο κόσμος φοβάται το πράγμα που ονομάζεται ευρωπαϊκός κινηματογράφος ή παγκόσμιος ανεξάρτητος κινηματογράφος, και γι' αυτό και εμείς στην προσπάθεια να αναπτύξουμε έναν κοινό. Sorry, βλέπω υπάρχει μια αντανάκλαση, δεν ξέρω πόσο φαίνεται σε εσάς το πράγμα. It's not bad, ναι, it's okay. Υπάρχει μια αντανάκλαση από κτίριο απέναντι και λίγο δύσκολο. Λοιπόν, άρα, ναι, στην αρχή ο κόσμος φοβάται το πράγμα που ονομάζεται ευρωπαϊκός κινηματογράφος ή ανεξάρτητος παγκόσμιος κινηματογράφος, που στην ουσία τι σημαίνει τούτο, οτιδήποτε εκτός Hollywood. Στην ουσία είναι ταινίες οι οποίες βασίζονται σε έναν καλό σενάριο και όχι στα visual effects, σε action movie. Μπράβο, ναι. Άρα, στην ουσία, τούτο είναι το κύριο χαρακτηριστικό των ταινιών που προβάλλουμε. Άρα και εμείς, για να σταματήσουμε να ακούμε τον κόσμο να λέει ότι τούτο που κάνουν είναι κουλτουριάρικο, είτε ψαχμένο, είτε οτιδήποτε άλλο, χωρίς να ήρθαν ποτέ για να δουν τι είναι τούτο στην ουσία το οποίο προβάλλουμε. Γιατί είναι λάθος όμως? Γιατί είναι λάθος έκφραση να πεις είναι κάτι κουλτουριάρικο? Μα τι σημαίνει κάτι κουλτουριάρικο? Κάτι κουλτουριάρικο σημαίνει ότι είναι κάτι πολλά συγκεκριμένο, για έναν πολλά συγκεκριμένο κοινό, ότι είναι κάτι ίσως ελιτίστικο ακόμα, ενώ δεν είναι καθόλου. Υπάρχει ένα στίγμα. Μα η κουλτούρα δεν είμαστε όλοι μέρος μιας κουλτούρας. Άρα είναι... Ναι, εγώ αναφέρομαι στη συγκεκριμένη λέξη που χρησιμοποιούν κάποιοι οι οποίοι έχουν έναν αρνητικό connotation. Ναι, συμφωνώ μαζί σου. Ναι. Ότι είναι κάτι απόμακρο. Άρα εμείς είπαμε ότι αφού έρχεται ο κόσμος κοντά στην αρχή, να πιάσουμε εμείς τον κινηματογράφο και να πάρουμε στον κόσμο. Άρα ευκάλαμε τον κινηματογράφο έξω από την αίθουσα. Αξιοποιούμε το δημόσιο χώρο, τις πλατείες, την παραλία, θερινό σινεμά σε διάφορες γωνιές της πόλης. Άρα και τούτον είναι μέρος της στρατηγικής του audience development, της ανάπτυξης κοινού. Δηλαδή να δημιουργήσεις και κάποιες εμπειρίες τις οποίες να βιώσει το κοινό και μετά να έρθει να τις αναζητήσει κιόλας. Έτσι ώστε να πει «ΟΚ, θέλω να ξαναζήσω την εμπειρία». Και τότε βοηθήσει πάρα πολλά σε την ανάπτυξη. Δηλαδή το κομμάτι του θερινού σινεμά και του θερινού σινεμά και σε συγκεκριμένες γωνιές της πόλης, ειδικά τα πρώτα χρόνια. Πλέον μεγαλώνουμε και οι αντοχές μας είναι λίγο πιο περιορισμένες για να το κάνουμε κάθε εβδομάδα αλλού. Αλλά το ναι, βοήθησε στο να απολύμει και ο κόσμος στο κλειστό θέατρο που δείχνουμε, στο δημοτικό θέατρο πλέον. Και χαιρούμαστε που ο κόσμος έρχεται και το είναι true story και λέει μας ευχαριστούμε που μας μάθετε να βλέπουμε κινηματογράφων και τούτο πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο σχόλιο μπορεί να σου κάνει κάποιος. Και ελπίζω ότι ένας από τους λόγους που εμπλάκηκα και στην πολιτική είναι έτσι ώστε για να καταφέρουμε σιγά σιγά τούτον των κινηματογράφων που σε άλλες χώρες της Ευρώπης θεωρείται ο mainstream κινηματογράφος, να τον κάνουμε και στην Κύπρο όσο πιο πολλά mainstream γίνεται. Και πώς μπορούμε να το καταφέρουμε τούτο? Μπορούμε να το καταφέρουμε με το να καταφέρουμε να πείσουμε ότι τούτος είναι ο κινηματογράφος που αξίζει να έχει prime time, airtime στην τηλεόραση, ειδικά στην κρατική τηλεόραση. Θα ήταν πολύ καλύτερα να βλέπαμε τέτοιου είδους περιεχόμενο στην τηλεόραση παρά κάποιο άλλο είδους περιεχόμενο που βλέπουμε τώρα. Και ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι το ζάντρα του δημιουργικού ντοκιματέρ. Και όταν λέμε δημιουργικό ντοκιματέρ, τα δημιουργικά ντοκιματέρ είναι λες σου βλέπεις ταινίες, έτσι. Σαν μια ανθρωπολογική μελέτη, πιο cinema verite, δηλαδή η κάμερα δεν επεμβαίνει καθόλου, δεν έχει συνεντεύξεις, λες σου βλέπεις μια ταινία. Αλλά είναι ντοκιματέρ. Και υπάρχει ένα καταπληκτικό φεστιβάλ ντοκιματέρ στη Λεμεσό που γίνεται κάθε χρόνο τον Αύγουστο, που σχεδόν όλες οι ταινίες είναι creative documentaries, δημιουργικά ντοκιματέρ. Και
ξεκίνησε το trend από τις σκανδιναβικές χώρες, οι οποίοι λέγαν ότι και το πράγμα είπε μας η head programmer της κρατικής τηλεόρασης της Φινλανδίας, αν δεν κάνω λάθος, πριν περίπου 12-13 χρόνια που ήταν στην Κύπρο. Λίνα, το όνομα της φεύγει μου το επίθετο, αλλά έρχεται για κάποια χρόνια στο φεστιβάλ του ντοκιματέρ Λεμεσού και η ίδια τι είπε. Το χειμώνα ο κόσμος μας, λόγω του ότι σχεδόν 24 ώρες την ημέρα νύχτα, βλέπει πάρα πολύ τηλεόραση. Και πρέπει εμείς να αποφασίσουμε τι θέλουμε, να τους ποβλακώσουμε ή να τους ή θέλουμε να τους βοηθήσουμε να αναπτύξουν την κριτική τους σκέψη. Πάρα πολλούς που σκεφτήκαν πάντως. Ναι, και γι' αυτό οι σκανδιναβικές χώρες βλέπεις ότι παράγουν πάρα πολύ δημιουργικό ντοκιματέρ, γιατί ήταν ένας τρόπος να έχουν πολίτες οι οποίοι έχουν μια ανεπτυγμένη κριτική σκέψη και το ότι στην τηλεόραση τους, στο prime time, βλέπουν δημιουργικά ντοκιματέρ, το πράγμα συμβάλλει σίγουρα σημαντικά προς την κατεύθυνση. Θα ήταν πολύ ωραία αν βλέπαμε κάτι παρόμοιο και στην Κύπρο. Πάει πίσω στο πόσο ενδιαφέρεται ο άλλος για τον πολίτη, δηλαδή τι του δίνεις να καταναλώνει, πού θέλεις να είναι το attention του. Και πολλά ωραία που... Ας πούμε και εμείς σαν κανάλι, να το πούμε, έχουμε, εντάξει, πάρα πολλά το όνομα που είναι Just Experience που είπες εσύ, ότι πρέπει να βιώνουν μια εμπειρία στην κινηματογραφική λέσχη. Αλλά έναν άλλο πράγμα που έχουμε, και ειδικά με την σειρά των podcast, είναι το να προωθήσουμε λίγο παραπάνω το θεατή να ξαναζήσει την εμπειρία του σινεμά. Δηλαδή, εντάξει, είναι ότι πάμε κόντρα στο Netflix, στα streaming services, απλά είναι άλλη εμπειρία του να πάει σινεμά, η παρέα, είναι την έπουν να δεις, αλλά είναι άλλη εμπειρία του. Και γι' αυτό που εντυπωσιάστηκα με την κινηματογραφική λέσχη, και είναι ένα πράγμα που εν περίεργο το πώς βοηθάς έναν κόσμο να καταλάβει την αξία της κουλτούρας μέσω της τέχνης. Δεν ξέρω αν θέλει να πεις κάτι για το συγκεκριμένο θέμα, την αξία της τέχνης προς την κουλτούρα του ανθρώπου. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό και γι' αυτό και όταν ανάλαβα και τη θέση του συντονιστή της Επιτροπής Πολιτισμού στο Volt, ένα από τα πρώτα πράγματα που τους είπα ότι πρέπει να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο πολιτικής, δηλαδή σαν το μανιφέστο. What do we stand for? Okay? Και ύστερα να πάμε να πούμε ποιες είναι οι προτάσεις, οι λύσεις που θέλουμε να προτείνουμε. Πρώτα πρέπει να δούμε what do we stand for? Τι είναι το πλαίσιο πολιτικής, τι είναι το πρίσμα μέσα από το οποίο θέλουμε να βλέπουμε τον πολιτισμό και τον ρόλο του μες στην κοινωνία. Mm-hmm. Και βασίζεται σε 3 πυλώνες, να αναφερθώ μόνο στον ένα προς το παρόν. Ότι η τέχνη είναι ένα δημόσιο αγαθό. Okay? Όλοι μας, όλοι οι πολίτες μιας χώρας πρέπει να έχουν μια ισότιμη πρόσβαση στην τέχνη. Γιατί η τέχνη είναι το πράγμα το οποίο πέραν το ότι ανεβάζει το ποιοτικό σου επίπεδο, δηλαδή είσαι πιο χαρούμενος, έχεις κάποια ερεθίσματα, μια μορφή ψυχαγωγίας σίγουρα, βοηθά την κριτική σκέψη, ενδυναμώνει όμως μετά από, σαν έναν παράλληλο αποτέλεσμα και ενδυναμώνει και τη δημοκρατία μας, βοηθά μας στο να δημιουργήσουμε κοινές αξίες, να καταλάβουμε ο ένας τον άλλο, επίσης κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι αν έχεις τα σωστά ερεθίσματα τα οποία μπορούν να δημιουργηθούν μέσα από τις τέχνες και τον πολιτισμό, έχεις πιο λίγες τάσεις να θέλεις να εμπλακείς με κάποια πιο εξτρεμιστικά στοιχεία. Okay?
έναν καλό παράδειγμα, ας πούμε, για το είναι ότι στο Σικάγο που σπούδαζα, υπήρχε ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός ο οποίος πήγαινε στα γκέτος και πρόσφερε δωρεάν μαθήματα κινηματογράφου σε teenagers, σε έφηβους. Γιατί θέλαν να τους δώσουν κάποια άλλα ερεθίσματα, να μπορούν να εκφραστούν μέσα από την μορφή τέχνης και να μην γίνουν μέλη κάποιας συμμορίας. Γιατί άρα τη στιγμή που ήβρες κάτι άλλο που σε γέμιζε, δεν έπιενες να μπεις μες σε μια συμμορία. Ναι, επειδή συνήθως τα προβλήματα έρχονται από μια έλλειψη, κάτι που λήφθηκε. Εκφράσεις. Ναι, έκφρασης ή αγάπης. Ναι, ξέρω. η ανάγκη του να ανήκεις και σε ένα σύνολο, πάλι ερχόμαστε πίσω στο κομμάτι της μοναξιάς. Η τέχνη μπορεί να ενώσει ανθρώπους και μπορεί να καλλιεργήσει και την ενσυναίσθηση, έτσι. Δηλαδή, το να μπω να δω τον κόσμο λίγο και με τα μάτια κάποιου άλλου. Άρα, τούτο είναι κάτι πάρα πολλά σημαντικό και όλοι μας πρέπει να έχουμε την ευκαιρία στη ζωή μας να μπορέσουμε να ασχοληθούμε και με το πράγμα. Δηλαδή, από μια νεαρή ηλικία, δηλαδή και από το δημοτικό, αλλά κάτι το οποίο να μπορέσει να συνεχίσει και στις εφηβικές ηλικίες. Κάτι το οποίο είναι προτεραιότητα μας. Και για μένα ίσως είναι και το μεγαλύτερο πρόβλημα στην Κύπρο, ότι που συνδέεται με την ανάπτυξη κοινού. Προσπαθώ να το συνδέσω πάλι, γιατί ξέρω ότι είναι κάτι που σας απασχολεί και εσάς έτσι ιδιαίτερα. Το να δώσεις ερεθίσματα σε έναν κοινό στις ηλικίες του δημοτικού, είτε με το να φέρεις ένα θέατρο στο σχολείο, είτε να τους πάρεις σε μια γκαλερί και να κάτσουν να συζητήσουν τις αναπαραστάσεις μες σε έναν πίνακα ή ξέρω οτιδήποτε άλλο, φυτεύκεις ένα σπόρο για μέ. Okay? Ναι. Μετά, άμα πάει στο γυμνάσιο λύκειο που αλλάζει πάρα πολλά το εκπαιδευτικό σύστημα, οι απαιτήσεις είναι πολλά διαφορετικές. Επιστημονικές, είναι κάτι εξετατιστό, είναι exam oriented, έτσι, δηλαδή απλά θέλεις να βγάλεις έναν γενικό και τα λοιπά, να δώσεις κάποιες εξετάσεις. Τι γίνεται, χάνεται η επαφή με την τέχνη. Και μετά προσπαθείς εσύ σαν πολιτιστικός παραγωγός, είτε είσαι του θεάτρου, είτε του κινηματογράφου ή οτιδήποτε άλλο, να μαζέψεις ξανά τον κόσμο μετά που τελειώσαν το λύκειο, μετά που μπορεί να πήγαν στρατό, μπορεί μετά που πήγαν να σπουδάσουν, και στα 25 με 30 τους να τους φέρεις πίσω σε μια αίθουσα, να δουν ένα θέατρο, να δουν μια ταινία κτλ. Ενώ αν υπήρχε μια συνεχόμενη τριβή με τέχνες και τον πολιτισμό, το κοινό θα συνεχίζεται να αναπτύσσεται. Θα τους έχανες τόσο πολλά. Θεωρώ ότι θα είχε πολλαπλά ωφέλη και για το ίδιο το πολιτιστικό οικοσύστημα και για τη δημιουργική βιομηχανία, αλλά και για τους ίδιους τους ανθρώπους. Δηλαδή, αν είχαν τα ερεθίσματα χωρίς να το καταλαβαίνουν, θεωρώ ότι η καθημερινότητα τους θα ήταν πολύ καλύτερη και η κοινωνία μας θα ήταν πολύ καλύτερη. Ναι, αλλάζει 100% και πιστεύω ότι βοηθά πάει πίσω κύκλο στην παιδεία του, γιατί αν ένας ενήλικας μεγαλώσει με τις τεχνικά ερεθίσματα, στο θέσω έτσι απλά, καλή ώρα που να κάνει ένα μωρό μπορεί να μεταδώσει κάτι, ναι, να μην χρειαστεί ξανά του ότι έλα ξαναμάθει. Πρέπει να κάνεις recruit ένα generation για να βοηθήσει το άλλο με κάποιον τρόπο. Ναι. Πάντως είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί και εγώ, τώρα μια μικρή παρέθεση, εμείς ασχολούμαστε και με τα video games στο κανάλι, που εντάξει, κάπως animation, υπάρχει μια κινηματογράφηση στα video games. Εγώ που παρατηρώ είναι ότι τώρα γίνεται στα video games του περιγράφεις ότι αρκετοί άνθρωποι παίζουν, ειδικά στις ηλικίες των teenage years, αλλά δεν καταλάβουν πραγματικά την τέχνη που κρύβεται πίσω
δεν το κάνουν interpret σε το σημείο που δημιουργά ένα διάλογο. Και είναι πολύ ενδιαφέρον ότι, ξέρεις, μεταφέρνεται τώρα σιγά σιγά η κινηματογραφική, ξέρεις, άνοδος με το video game era, στο θέσω απλά, που κάπως συνδέεται και απλά έκανε με spark τώρα όταν το είπες ότι, ξέρεις, υπάρχει το φάσμα τέλος πάντων. Ναι, εντάξει, το κομμάτι δεν είμαι ειδικός στο gaming, δεν είμαι gamer εγώ, εκτιμώ όμως τον κλάδο, γιατί είναι ένας κλάδος ο οποίος συνδυάζει την τεχνολογία μαζί με την τέχνη. Δηλαδή, καταρχάς μόνο και μόνο το ότι έχεις έναν πολυεπίπεδο storytelling το οποίο είναι πολλά dynamic, άρα ανάλογα πολλές φορές με το τι αποφάσισε να πιάσει ένας χρήστης μπορεί να αλλάξει το hero journey που ακολουθά έναν universe, μάλλον το hero journey που βιώνει ο χαρακτήρας μες στο universe. Είναι κάτι πάρα πολλά challenging. Επίσης το ότι η ποιότητα των VFX, των γραφικών με τα game engines είναι απίστευτη και είναι κάτι το οποίο τώρα έρχεται πίσω στο κινηματογράφο. Δηλαδή και σήμερα πάρα πολλές ταινίες γυρίζονται σε virtual studios όπου αντί να έχεις έναν green screen που πίσω σου και ο ηθοποιός φαντάζεται το που είναι, το περιβάλλον είναι φτιαγμένο με μεγάλα LED screens τα LED walls που στα οποία υπάρχει ένα περιβάλλον το οποίο μπορεί να ήταν γυρισμένο με 360 κάμερας που πριν, π.χ. αν έχεις ένα car chase scene για παράδειγμα, ή ταινίες που είναι όπως ξέρω εγώ Star Wars που είναι έναν καθαρά CGI, ένα computer generated environment το οποίο τρέχει πάνω σε ένα game engine και οι κάμερες έχουν motion detectors και ανάλογα με το που ταράσει η κάμερα, ταράσει και το περιβάλλον και δεν χρειάζεται μετά να έρθεις να τα κάνεις ξανά στο post. Το post έγινε πριν το production και ο ηθοποιός μπορεί να έχει μια καλύτερη συσχέτιση με το περιβάλλον, άρα μπορεί να κάνει και καλύτερο acting. Και στην Κύπρο υπάρχει το ερευνητικό κέντρο Science, έχει ένα lab το οποίο είναι πολλά μικρό με τα διεθνή standards, για πολλά πιο μικρές παραγωγές και σαν testing ground. Όμως τώρα γίνεται μια συζήτηση όπου το Science μαζί με το Δήμο Λευκωσίας και την κυβέρνηση να επενδύσουν σε έναν μεγάλο στούντιο το οποίο να έχει ακριβώς την υποδομή και αν δεν κάνω λάθος είναι για να γίνει στο χώρο της κρατικής έκθεσης στη Λευκωσία, έτσι ώστε να μπορέσουμε και στην Κύπρο να προσελκύσουμε ακόμα και από το εξωτερικό παραγωγές, κινηματογραφικές παραγωγές που να γυρίζονται σε το στούντιο και να συνδυάσουν την τεχνολογία του κινηματογράφου με την τέχνη του κινηματογράφου μαζί με την τεχνολογία του gaming. Ένα άλλο πράγμα που θα ήθελα να συζητήσουμε είναι το Rex, το οποίο ξέρω ότι έχει μια πολλά μορφή ιστορία, ο κόσμος πιο παλιά είχε το αγαπήσει αρκετά, ήταν ένα συχνό φαινόμενο τα πρωινά στο Rex. Ναι, μίλα μας λίγο για το Rex. Ναι, το Rex για όσους είναι σκαλιώτες, είναι ένα πάρα πολύ όμορφο κτίριο στο κέντρο της Λάρνακας, σε έναν παράδρομο των Φοινικούδων. Είναι ένα κτίριο το οποίο χτίστηκε πριν περίπου 110 χρόνια. Είναι τουρκοκυπριακής ιδιοκτησίας και γι' αυτό τα τελευταία 20-30 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσο, είναι κατελημμένο. Λειτουργούσε το κάποιος που ήταν πρόσφυγας, αν δεν κάνω λάθος, που το Τρίκομο, ο οποίος είχε σινεμά στο Τρίκομο και διαχειρίζεται το για κάποια χρόνια.
Και θυμούμε μάλιστα χαρακτηριστικά να διαφημίζονται με τα πόστερ των ταινιών οι ταινίες του Κεσλόφσκι, το Red, White, Blue, μια τριλογία που το γαλλικών κινηματογράφων, η οποία έτσι άφησε μια εποχή. Και ίσως το πράγμα ήταν και λίγο σημαδιακό, δηλαδή το ότι τούτον το πολλά iconic κτίριο μες στην πόλη μας, το οποίο λειτουργούσε σαν κινηματογράφος και μάλιστα προβάλλει και ευρωπαϊκών κινηματογράφων σε κάποια φάση. Έρχεται τώρα με δική μας πρόταση της κινηματογραφικής λέσχης να ξαναλειτουργήσει σαν έναν κέντρο κινηματογράφου. Τι σημαίνει τούτο? Σημαίνει ότι δεν θα είναι απλά ένα σίνεμα. Το κτίριο εδόθηκε στο Δήμο Λάρνακας, που το φορέα διαχείριση τουρκοκυπριακών περιουσιών, και που σκέφτεται ο Δήμος Λάρνακας τι να το κάνει, και πέσαν διάφορες προτάσεις στο τραπέζι. Η κυριάρχηση είναι η δική μας πρόταση, η οποία λέει ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, μια μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία θα ανήκει στο Δήμο Λάρνακας. Άρα θα μπορεί να λειτουργεί ανεξάρτητα, ασχετά αν ανήκει στο Δήμο. Και το κέντρο κινηματογράφου θα διαχειρίζεται το σίνεμα, το οποίο όμως θα έχει μια διπλή χρήση και ως συνεδριακό κέντρο. Υπολογίζουμε ότι η χωρητικότητα θα είναι γύρω στα 200 άτομα. Σε τούτον τον χώρο θα στεγάζεται η κινηματογραφική λέσχη Λάρνακας, και την ίδια ώρα το κέντρο κινηματογράφου θα λειτουργά τούτον το οποίο στο industry του κινηματογράφου ονομάζεται σαν film office. Το film office είναι ένα γραφείο το οποίο προωθά ένα συγκεκριμένο region, στη δική μας περίπτωση η Λάρνακα και ίσως και λίγο πιο ευρύτερη περιοχή, γιατί δεν υπάρχει άλλο film office στην Κύπρο που να προωθά την Κύπρο σαν filming destination. Με στόχο να προσελκύσουμε παραγωγές από το εξωτερικό, οι οποίες να έρθουν να γυριστούν στην Κύπρο. Και τώρα αξίζει να αναφέρουμε ότι η Κύπρος μέσω του ΣΥΠΑ διαθέτει έναν κονδύλι, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 12 εκατομμύρια για κάθε 4 χρόνια, τα οποία διοχετεύονται στις παραγωγές, οι οποίες επιλέγουν να έρθουν να κάνουν γυρίσματα στην Κύπρο. Και για κάθε €1 που ξοδεύουν στην Κύπρο πιάνουν πίσω περίπου το 30% πλάς το ΦΠΑ. Είναι ένα πάρα πολύ καλό scheme, ένα από τα καλύτερα στην Ευρώπη. Και τούτο που θέλουμε να κάνουμε εμείς είναι εκείνο που να έρθει να συνδέσει στην ουσία τα δύο. Δηλαδή υπάρχει το φορολογικό κίνητρο και το cashback incentive, και υπάρχει και το industry. Και το που θέλουμε να κάνουμε στη Λάρνακα είναι να πιάσουμε τα δυο και να τα συνδέσουμε, και με τον τρόπο να αποφεληθεί και η Κύπρος, αλλά πιο συγκεκριμένα και η Λάρνακα. Το Film Office θα προωθά τη Λάρνακα σαν filming destination, θα βοηθά να συνδέσει τους παραγωγούς με το οικοσύστημα του κινηματογράφου στην Κύπρο, δηλαδή πώς θα νοικιάσεις φώτα, κάμερες, extras, πράγματα, catering κτλ. Και την ίδια ώρα να αποφεληθεί και η Λάρνακα με το να δουλέψουν παραπάνω και τα ξενοδοχεία μας, τα εστιατόρια μας, να προβάλλεται η Λάρνακα και η Κύπρος γενικότερα μέσα από τον κινηματογράφο. Άρα θεωρώ ότι είναι πολλαπλά τα ωφέλη. Την ίδια ώρα θέλουμε το κέντρο κινηματογράφου Λάρνακας που να στεγάζεται στο ΡΕΞ να τρέχει και τα δικά του προγράμματα πέραν από το έργο που κάνει η κινηματογραφική λέσχη. Θέλουμε και το ίδιο το κέντρο να προωθά των ευρωπαϊκών και των εξάρτητων κινηματογράφων και σε άλλα κοινά, τα οποία εμείς σαν εθελοντές δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Για παράδειγμα, προβολές για παιδιά, να φιλοξενεί σχολεία, να έρχονται να βλέπουν κινηματογράφο και πάρα πολλά άλλα πράγματα μπορούν να γίνουν. Και τέλος, σε μια συνεργασία μεταξύ του κέντρου και του Υφυπουργείου Πολιτισμού, να κάνουμε την εθνική μας ταινιοθήκη προσβάσιμη. Τι σημαίνει τούτο? Εμείς σαν φορολογούμενοι επιχορηγούμε ταινίες, έτσι. Τούτον το αρχείο το οποίο δημιουργήθηκε τα τελευταία 50 χρόνια δεν το
δεν έχουμε πρόσβαση σε τούτο το αρχείο. Άρα μέσα από εξειδικευμένα booths θα μπορεί ο κάθε ένας να πάει να κάτσει σε έναν καναπέ, να κάνει login και να δει μικρού μήκους ταινίες ή ακόμα και μεγάλου μήκους ταινίες, οι οποίες παραχθήκαν από Κύπριους δημιουργούς και επιχορηγηθήκαν που το κράτος. Το είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί να δώσει πρόσβαση πέρα από τα άτομα τα οποία θέλουν να κάνουν έρευνα, αλλά να δώσει πρόσβαση και στον οποιοδήποτε απλό πολίτη της χώρας που θέλει συνεφίλ και θέλει να ανακαλύψει το περιεχόμενο, ας πούμε. Μίλησες για το, σαν archives, τι υπάρχει ήδη, για τους upcoming filmmakers, τους Κυπρίους, τους Λαρνακιώτες, που θεωρούμε ότι μπορεί να είμαστε και εμείς μέσα σε αυτούς. Πώς το Rex ή τέλος πάντων μια από τις κινήσεις, πώς τους βοηθά, με ποιους τρόπους βοηθά τους ανθρώπους? Θα έλεγα ότι είναι κάτι που να βοηθήσει άμεσα, δηλαδή μια άμεση σχέση, αλλά τη στιγμή που να έχει έναν οργανισμό που να προωθεί τη χώρα σου και την περιοχή σου σαν έναν filming destination, και εσύ που είσαι ένας επαγγελματίας του χώρου να είσαι μέρος του οικοσυστήματος, το οποίο το film office να θέλει να κάνει connect μαζί με τις παραγωγές που έρχονται από το εξωτερικό. Δηλαδή, για παράδειγμα, ένας boom operator, για παράδειγμα, που κρατά ένα μικρόφωνο, ή ένας που θέλει να δουλεύει σαν production manager, ή ένας που θέλει να δουλεύει σαν ηλεκτρολόγος, ή whatever. Το film office να μπορεί να λέει στους παραγωγούς που έρχονται από το εξωτερικό ότι κοίταξε, στην Κύπρο υπάρχουν, τη λίστα υπάρχουν εν τούτοι ανθρώποι που μέσα στο οικοσύστημα, ενώ να είναι μια βοήθεια ευρύτερα. Γιατί εντάξει, πώς είναι η Κύπρος εννοώ. Ναι. Όμως τούτο είναι κάτι, η δημιουργία του κέντρου είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει τον κινηματογράφο της Κύπρου γενικότερα. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι ότι με τη δημιουργία της υποδομής να μπορέσει η κινηματογραφική λέσχη να είναι πιο βιώσιμη, γιατί είμαστε εθελοντές και τώρα δεν υπάρχει υποδομή και κάθε φορά πρέπει να δείξουμε μια ταινία πρέπει να στείλουμε ολόκληρο σινεμά και να το ξεστείλουμε την ίδια νύχτα. Άρα το πράγμα δεν μπορείς να το κάνεις σε εθελοντική βάση για πάντα. Και σίγουρα πιστεύω θα μεγαλώσει ακόμα περισσότερο και το κοινό μας, γιατί αν έχεις πιο μεγάλες οθόνες, πιο καλούς προτζέκτορες, πιο καλών ήχων, όλη η εμπειρία θα είναι πιο αναβαθμισμένη, σίγουρα. Εξειδικευμένος τόπος για αυτό το πράγμα. Έχει παραπάνω κόσμο να θέλει να έρθει να δει μια ταινία σε εκείνο το χώρο. Επίσης, κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι το πώς δουλεύει το κομμάτι της διανομής ταινιών, έτσι, κάτι που το συζητήσαμε και συνδέεται άμεσα με το γιατί πρέπει να γίνει το REX. Αυτή τη στιγμή, σαν κινηματογραφική λέσχη, για να είμαστε νόμιμοι, έτσι, πρέπει να πληρώνουμε πνευματικά δικαιώματα για τη δημόσια προβολή των ταινιών. Πώς το κάνεις τούτον? Έχει κάποιες εταιρείες που είναι distributors, συμφωνούν με τους παραγωγούς, μεταφράζουν τις ταινίες στα ελληνικά και εμείς βλέπουμε τους καταλόγους τους και κάνουμε τις επιλογές μας. Μπορούμε να πάμε και κατευθείαν στους παραγωγούς, αν θέλουμε, τούτον κάνουμε το συνήθως με τους Κύπριους παραγωγούς που δεν πρέπει να κάνουμε μετάφραση εμείς και να απομισθούμε το κόστος του υποτιτλισμού. Τούτο θα το κάνουμε για το φεστιβάλ μας, για το φεστιβάλ της Λάρνακας. Γιατί θα έχουμε τη χρηματοδότηση να το κάνουμε για 3-4 ταινίες το χρόνο. Όχι για 50. Άρα η διανομή όμως, και εν το πολλά σημαντικό κομμάτι, κάποιοι από τους διανομείς δεν θέλουν να συνεργάζονται με κινηματογραφικές λέσχες που δεν έχουν τον οποιοδήποτε, άσχετα θέλει να πληρώσει τα δικαιώματα δημόσιας προβολής, αν δεν έχουν μια συγκεκριμένη υποδομή, ένα συγκεκριμένο σερβερ που θα σου δώσουν την ταινία σε ένα συγκεκριμένο format, η οποία θα ξεκλειδώσει το αρχείο την ώρα που θα παίξει η ταινία
και αυτόματα θα ξανακλειδώσει έτσι ώστε να καταπολεμείται η πειρατεία. Okay. Αυτή τη στιγμή εμείς συνεργαζόμαστε με διανομής που διούμε στις ταινίες και προβάλλουμε τες με έναν άλλο format, αλλά υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης. Αλλά τούτον περιορίζει μας πάρα πολλά στις επιλογές που έχουμε. Δηλαδή, όταν γίνει τούτη η υποδομή, η οποία στοιχίζει 100.000 ευρώ ο σερβερ μαζί με τον projectora, κάτι που δεν μπορούμε εμείς να απομισθούμε σε αυτή τη φάση, θα μας ανοίξει πάρα πολλές πόρτες. Θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε με ακόμα παραπάνω διανομής και η ποιότητα της ταινίας η οποία θα προβάλλουμε, το resolution, ο ήχος κτλ. Σίγουρα να είναι και πιο αναβαθμισμένος. Ναι, άρα και η εμπειρία γενικώς να γίνει enhanced. Βεβαίως. Και όταν γίνει τούτη η υποδομή, πέρα από το να μας βοηθήσει εμάς στις ongoing προβολές μας, θα μπορέσουμε να φιλοξενούμε και το κρατικό φεστιβάλ κινηματογράφου που γίνεται αυτή τη στιγμή μόνο στη Λευκοσία, στη Λεμεσό, το Cyprus Film Days. Άρα και τούτο είναι πολύ σημαντικό. Ωραία. Συζητήσαμε για αρκετά θέματα. Είπαμε και για το ZETEM λίγα πράγματα, και για το φεστιβάλ που έγινε, και για τη Λέσχη Λάρνακας, και για το Rex. Φυσικά έναν shout-out και στο Culture and Tonic, το podcast που κάνετε και στα Larnaca Talks, που πάλι και τούτα έχουν το ύφος του να δημιουργήσει η συζήτηση, να μιλήσει ο κόσμος για τον πολιτισμό, για την τέχνη. Όμως θα θέλαμε να σου κάνουμε και λίγες ερωτήσεις πιο, ας το θέσω φιλικές, πιο απλές, να το θέσω απλά. Καταρχάς, σουβλάκια ή σούβλα? Απαναγία μου. Δηλαδή, τι είσαι ο σουβλάκια ή είσαι ο σούβλακα, είσαι κανένα από τα δύο? Του γύρου. Υπάρχει το option C που λέει τίποτε, ας πούμε. Όχι, στην καθημερινότητα είναι το σουβλάκι σίγουρα, γιατί η σούβλα κάτι κάνω εγώ. Ωραία, άρα αρέσκεις να μαϊρεύκεις, ας πούμε, είσαι? Ναι, πάρα πολλά. Όντως, Ναι. έχει κάτι που... Αμυστικό. Εκτός πει σούβλα, ήσουν πολλά παθιασμένος. Σημαίνει κάμνεις τέλεια σούβλα ή αρέσκεις το process. Στην οικογένεια μου, αν δεν είμαστε λιτσότες, κάνουμε λιτσότικη σούβλα, αν ξέρετε τι είναι τούτο. Είναι πιο μικρά κομμάτια. Είναι λες και πιάνεις δύο σπιρτόκουτα και βάλεις τα μαζί, έτσι, για να καταλάβουμε το size. Δηλαδή, είναι πιο μεγάλο από το σούβλι το ελληνικό, αλλά είναι πιο μικρό από το μεγάλο κομμάτι της σούβλας που είναι συνήθως. Και κάνουμε την μαριναρισμένη σε λεμόνι ρίγανη που την προηγούμενη, σχεδόν 24 ώρες, άρα με συγκεκριμένο. Άρα είναι κάτι έτσι, μια μέρα, υπόσχομαι όταν είσαι να χάσετε και ο Κύπρο να το νιώσετε την εμπειρία. Μέσα. Τώρα, άλλα πράγματα, έχω έναν ritual μια φορά τον χρόνο στα γενέθλια μου, που είναι έτσι μες στα Χριστούγεννα. Κάνω ένα πράγμα που ονομάζεται demi-glace, που στην ουσία είναι στο μος βοδινό με έτσι κάποια άλλα πράγματα, χτήματα κτλ. Και κάνεις το μια φορά τον χρόνο γιατί θέλεις περίπου 10 ώρες για να το κάνεις το πράγμα. Και φυλάω τους κύβους στο θάλαμο για να χρησιμοποιώ σαν βάση για τα διάφορα σως που κάνω για steaks και άλλα πράγματα. Ναι. Άρα το creative μικρόβιο... Παντού, εμείνεις και μόνο. Ναι, δυστυχώς. Άλλη ερώτηση. Τι πιστεύεις, γενικά, ξέρεις, υπάρχει έναν vibe, πάω λίγο στο animation ξανά πίσω, απλά είναι λίγο πιο ανοιχτή κουβέντα, πιστεύω ότι υπάρχει έναν vibe γενικά που ο κόσμος ακούει animation και αμέσως σκέφτεται παιδικό ή σκέφτεται, ξέρεις, κάτι που δεν έχει τη σοβαρότητα, ας πούμε, ενός live action. Εγώ προσωπικά είμαι εντελώς όχι σε αυτή τη φάση. Αλλά πώς θεωρείς ότι υπάρχει κάτι το οποίο, ας πούμε, θα έλεγες σε έναν... ας πούμε. Ναι, τι θα έλεγες σε έναν άνθρωπο που, ξέρεις, δηλαδή στο αδέντον το animation και λέει σου, παιδικό του, θέλω. Έχει κάτι που θα του έλεγες για να τον πείσεις ή για να του δείξεις ότι ξέρεις, είναι το πράγμα. Ναι,
Εγώ θα του έλεγα να πάει να παρακολουθήσει το Festival Animation που γίνεται στην Κύπρο, όπου προβάλλονται ταινίες οι οποίες είναι ναι με την τεχνική του animation, αλλά είναι έργα τέχνης, όπως και η ταινία με τους παπαγάλους που έκαναμε εμείς. Άρα το κινούμενο σχέδιο που χρησιμοποιείται τη τεχνική και τη δικαστική προσέγγιση για να πεις μια ιστορία και για ένα πιο φεστιβαλικό κοινό, είναι πραγματικά μια μορφή τέχνης. Και πρέπει να το βιώσεις λίγο για να το καταλάβεις. Στην Κύπρο έχουμε ένα πάρα πολύ καλό φεστιβάλ, το οποίο γίνεται κάθε καλοκαίρι, αλλά εγώ είμαι ένα από τα φεστιβάλ που αγαπώ πάρα πολλά και είμαι τυχερός να έχει προβληθεί και να βραβευτεί και η ταινία μου σε το φεστιβάλ, και πλέον είμαι και μέλος της ομάδας του φεστιβάλ. Άρα είμαι στην ομάδα που επιλέγει ταινίες. Είναι το Anima Syros. Είναι ένα φεστιβάλ το οποίο γίνεται στη Σύρο κάθε χρόνο το Σεπτέμβρη. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά φεστιβάλ της Ευρώπης. Έρχεται κόσμος που όλη την Ευρώπη, όλον τον κόσμο. Διαρκεί περίπου σχεδόν μια εβδομάδα. Είναι 6 μέρες, αν δεν κάνω λάθος. Όπου εγώ θα του έλεγα κάποιου ανθρώπου πραγματικά αξίζει τον κόπο να πάει στις διακοπές στη Σύρο, στη Ερμούπολη, που είναι πάρα πολλά μορφό νησί. Η Ερμούπολη είναι μια πόλη με αρχιτεκτονική που θυμίζει Ιταλία, αλλά με την κουλτούρα και το ελληνικό. Και να απολαύσει ταινίες κινουμένων σχεδίων, ωραίο φαΐ και παραλίες κτλ. Πραγματικά αξίζει τον κόπο. Και το Anima Syros είναι ένα από τα φεστιβάλ με τα οποία συνεργαζόμαστε σαν κινηματογραφική λέσχη. Το φεστιβάλ κινηματογράφου Λάρνακας, το οποίο ξεκινήσαμε πέρσι και έχουμε καταφέρει να κάνουμε και μια συμφωνία με το Λάρνακα 2030 και να έχουμε μια χρηματοδότηση με την οποία να μπορέσουμε να αναπτύξουμε ένα παράλληλο πρόγραμμα του φεστιβάλ που ονομάζεται Common Ground Cinema Experience. Τούτον το παράλληλο πρόγραμμα, το Common Ground Cinema Experience, θα το κάνουμε produce σε συνεργασία με ένα φεστιβάλ στο Λίβανο που να μας βοηθήσει να έχουμε access σε content που ταινίες που τη Μέση Ανατολή, οι οποίες δεν έχουν διανομή στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Άρα είναι ένα πράγμα και την ίδια ώρα στην συνεργασία με το φεστιβάλ του Anima Syros να προσπαθήσουμε να βρούμε ταινίες οι οποίες συνάδουν με τη θεματική του Common Ground, αλλά είναι ταινίες κινουμένων σχεδίων μικρού μήκους που την ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Άρα η απάντηση ίσως θα έπρεπε να ήταν watch this space και να έρθετε στο φεστιβάλ μας που εν κάθε Αύγουστο, τέλος του Αυγούστου, να δείτε τούντες ταινίες. Επειδή δεν το πες εσύ να το πω εγώ, δεν το πάρω δηλαδή τι πες που ρωτάς την ερώτηση. Εντάξει, οκ. Και να καταλάβεις. Υπάρχει στο website μας, ναι. Και στο προσωπικό μου website, στο καλοπέδι.cy. Γιατί σίγουρα να πιέσει το συναίσθημα του TST Animation. Τάσο, εσείς κάποια ερώτηση έτσι... Εντάξει, η τελευταία είναι τόσο alternative, αλλά κατάλαβες. Τώρα έβαλες με στα σπέκια και δεν μπορώ να σκεφτώ. Βασικά έχω εγώ άλλη ερώτηση που πάει πίσω στην αρχή που μιλήσαμε, που μας είπες ότι έκαμες και ράδιο που ήσουν πιο μικρός. Τι μουσική να ακούεις ή ξέρω ποια είναι το ζάναρα που σ' αρέσκει ή καλλιτέχνης ίσως? Εντάξει, πάντα ήμουν της rock, μουσικής, πιο classic rock, μεγάλωσα με Pink Floyd κτλ. Αλλά και τούτη η μουσική που έπαιζε στο ραδιόφωνο, ενώ η εκπομπή που έκανα στο ραδιόφωνο για χρόνια ήταν τα 16 μου στα 21 μου. Γιατί ήμουν δόκιμο στο στρατό, άρα συνέχιζα να κάνω την εκπομπή. Και ναι, ήταν rock εκπομπή, classic rock παραπάνω. Όμως τα τελευταία έτσι 20 χρόνια ακούω και πάρα πολύ jazz μουσική, αλλά γενικά είναι εκτός στα πάντα. Ενώ
αρέσκει μου πάρα πολλά, ας πούμε, να πηγαίνω στο φέγγαρο και να μην ψάχνω ποιοι είναι οι καλλιτέχνες που να παίξουν. Απλά έτσι να... Απλά strolling να και που πάει το αυτήν. Ναι. Και επίσης το αυτοκίνητο, η μόνιμη επιλογή είναι το τέταρτο πρόγραμμα του RIC που παίζει κλασική μουσική. Nice. Οκ, πολύ ενδιαφέρον. Πάντως, ναι, είμαι και εγώ λίγο στα νερά που μίλησα στην αρχή του Pink Floyd και... Γι' αυτό μου γελάς. Ναι, Dark Side of the Moon, ανόη μια φορά την εβδομάδα, ίσως δύο παίζει σε βινίλιο, συλλέγω... Εγώ με τις άλλες πλευράς είμαι του κλασσικού, εγώ τις άλλες πλευράς είμαι του hip-hop κλασσικού. Είμαι το hip-hop κλασσικού, τα έχω πολύ έτσι, αλλά καταλάβεις, είμαι εκείνης πλευράς. Αλλά ναι, τον jazz ενδιαφέρει, πολλά soothing και calm, μ' αρέσει. Ναι, νομίζω αυτά είχαμε να ρωτήσουμε. Εγώ έβρα πολλά ενδιαφέρον τη συζήτηση μας. Στρομερό insight και vision και να σου πω αλήθεια, εγώ χαίρομαι που υπάρχει τουλάχιστον κάποιος άνθρωπος που τον κόφτει πραγματικά για τον τόπο και την τέχνη. Ο Τάσος με σύστησε με κάποιον τρόπο σε σένα και χαίρομαι γιατί είμαστε και δυο, ξέρεις, νεαροί που ψάχνονται στον τομέα και για αρκετόν καιρό πιστεύκαμε ότι είμαστε μόνοι, αλλά το πράγμα εμένα τουλάχιστον διάμας πολύ είναι θάρρεση, ότι ξέρεις, έχει κάποιον που είναι και πολλά γνώστης και έμπειρος άνθρωπος και ξέρει τι λαλεί και θέλει να βοηθήσει τέλος πάντων το πράγμα. Το ίδιο και για μας, γιατί εντάξει, σίγουρα και εσείς παιδιά είστε η επόμενη γενιά που πρέπει να συνεχίσετε και να το εξελίξετε ακόμα παραπάνω το πράγμα. Και πραγματικά θεωρώ ότι μέσα από τις τέχνες και τον πολιτισμό και με τη σωστή χρήση των μέσων μπορούμε να δημιουργήσουμε μια θετική αλλαγή στην κοινωνία μας. Και που το χέρι μας εμάς που είμαστε μέσα στο industry να το πάρουμε πάνω μας και να προσπαθήσουμε έτσι να έχουμε ένα θετικό αντίκτυπο, έστω και λίγο, ας πούμε. Ναι, σίγουρα. Έχει κάποιον τελευταίο σχόλιο που θα ήθελες να αφήσεις, ας πούμε, σε έναν, επειδή βλέπει μας σχετικά μικρών κοινών, ενώ μπορεί έφηβοι προς, ας πούμε, 16 μέχρι 30 max. Κάτι που θα θέλατε να αφήσετε σαν ένα μήνυμα, σαν έναν, ξέρεις, έναν... Από την οποία έλεγα να κοπιάσετε στην κινηματογραφική λέσχη, μπείτε στο website μας larnacacinema.com, το Larnaca με K, βρείτε μαζί στο Facebook, στο Instagram. Και τα links κάτω. Ελάτε να βιώσετε την εμπειρία, πραγματικά αξίζει τον κόπο, μην το φάστε. Και αν κάποιοι που σας δεν μένετε Λάρνακα, αλλά θέλετε να γνωρίσετε παραπάνω τι σημαίνει τούτου του είδους ο κινηματογράφος, εγώ θα έλεγα να κάνετε ένα free trial στο Sinopo, το Sinopo με CI. Είναι μια πλατφόρμα ελληνική. Μπορεί να ακούτε λίγο διαφημίσεων το πράγμα που κάνω, αλλά... Άκουσα το και εγώ το Sinopo, είναι πολλά καλή κουβέντα. Πραγματικά αξίζει τον κόπο. Είναι μια πλατφόρμα όπως το Netflix, η οποία είναι νόμιμη, ελληνική, με ελληνικούς υπότιτλους, η οποία διάσου τη δυνατότητα να παρακολουθήσεις ταινίες ανεξάρτητου κινηματογράφου, είτε από την Ευρώπη, είτε από τη Μέση Ανατολή, είτε από τον παγκόσμιο κινηματογράφο, κλασσικός κινηματογράφος, αλλά και κάποιες σειρές, οι οποίες είναι έτσι, είναι περιεχομένο που να δεις σε πιο mainstream πλατφόρμες. Αξίζει τον κόπο. Και κάποιες από τις ταινίες οι οποίες υπάρχουν ίσως έτσι για να κλείσουμε, κάποιες ταινίες που θα έλεγα σε κάποιον να μπει να ψάξει και να δει, θα ήταν οι ταινίες του Τζαφάρ Παναχή, είναι ένας Ιρανός σκηνοθέτης, πραγματικά είναι από τους αγαπημένους μου σκηνοθέτες. Γράφω τα κοντά, ναι. Γενικά ο Ιρανικός κινηματογράφος που στην ουσία που δημιουργούς της διασποράς συνήθως, δηλαδή σκηνοθέτες οι οποίοι καταδιώκονται από το κράτος, όμως ο Παναχή είναι από τους σκηνοθέτες οι οποίοι μένουν
στο Ιράν, μπαίνει κάθε λίγο φυλακή, δεν τον αφήνουν να βγει από τη χώρα. Φεύγεις καστός από τη χώρα και τώρα πριν λίγων καιρών έφυγες καστός για να πάει να πιάσει το Όσκαρ καλύτερης ξενόγλωσσης, το Just by Accident, τον που κέρδισε φέτος, και μάλλον ίσως να τον βάλω φυλακή, πάλι δεν ξέρω. Παιδιά, πήρα it back από ποιο το σκάρμα. Ναι, παιδιά, αφήστε το θα πάω τώρα. Νομίζω υπάρχουν οι ταινίες του στο Σινόπο, αν όχι τέλος πάντων ψάξετε τες. Ναι, εν ταινίες οι οποίες δεν έχουν τα φαντασμαγορικά εφέ. Και να ήθελα έτσι να πω ότι στο Σινόπο υπάρχει και η αγαπημένη μου ταινία όλων των εποχών, η οποία είναι και πάρα πολλά relevant με το σήμερα. Ονομάζεται Good Night and Good Luck. Δεν ξέρω αν την ξέρετε, με τον George Clooney και πάρα πολλούς άλλους διάσημους ηθοποιούς, όμως είναι βασισμένη σε πραγματικά γεγονότα. Είναι για έναν δημοσιογράφο ο οποίος αντιστάθηκε στον McCarthy. Ο McCarthy ήταν ένας senator της Αμερικής των καιρών του ψυχρού πολέμου, που όποιος ακούει του ότι μπορεί να ήταν κομμουνιστής καταδικάζεται. Και έχει πάρα πολλούς παραλληλισμούς με το σήμερα, έχει πάρα πολλούς παραλληλισμούς με τον ρόλο της δημοσιογραφίας, με τον ρόλο που έχουμε εμείς σαν δημιουργοί, με την κριτική σκέψη, με το πώς αντιστέκεσαι σε κάποια πράγματα, με τον δικό σου τρόπο, και η ταινία ξεκινά και τελειώνει με λέξη προς λέξη το τι είπε ο ίδιος ο πρωταγωνιστής όταν απονεμήθηκε το βραβείο, και στην ουσία λέει ότι έχουμε το πράγμα που ονομάζεται τηλεόραση, σήμερα είναι τα κινητά μας, και το τι βλέπουμε μέσα από την οθόνη, είτε το είναι τηλεόραση είτε κινητό, εξαρτάται από εμάς το τι επιλέγουμε να δούμε, και εξαρτάται και από εμάς τι επιλέγουμε να παράξουμε σαν περιεχόμενο και πώς να χρησιμοποιήσουμε το μέσο, αν είναι για το καλό της κοινωνίας μας ή όχι. Μια ταινία που να ήθελα έτσι να καλέσω τον κόσμο να μπει να τη δει. Ωραία, πολύ ενδιαφέρον. Πήρατε και homework, φίλοι, που βλέπετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Και ελπίζω στο μέλλον να ξαναπούμε έτσι, να κάνουμε ακόμα πιο deep συζητήσεις. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε που μείνατε μέχρι τώρα, φίλοι. Οτιδήποτε μιλήσαμε, συσχετίζεται με τον Μιχάλη, θα το βρείτε κάτω στο link, στο description, συγγνώμη. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο.